Λοιπόν, ο πελάτης βρίσκεται μέσα στο ξενοδοχείο και έχει πρόβλημα με το δωμάτιό του. Μπαίνει στο in-house, επιλέγει πρόβλημα με το δωμάτιο. Του βγαίνει και λέει ότι λυπούμαστε και αυτά, παρακαλώ περιγράψτε μας το πρόβλημα. Αριθμό δωματίου, ας βάλουμε το 132. Και σου ζητάει να περιγράψει το πρόβλημα, οπότε εμείς ας βάλουμε I have problem with my door. Οτιδήποτε μπορεί να το γράψει σε οποιαδήποτε γλώσσα. Και εδώ έχουμε το κινητό του συντηρητή, ο οποίος συντηρητής είναι από την Αλβανία, θα μπορούσε να ήταν από οπουδήποτε. Όταν πατάει το κουμπάκι ο πελάτης, φεύγει κατευθείαν μήνυμα στο συντηρητή, στη γλώσσα του, στην προκειμένη στα αλβανικά, το οποίο λέει ότι στο δωμάτιο 132 του Chris Marie μας έχουν ενημερώσει για πρόβλημα. Το πρόβλημα βρίσκεται στην πόρτα. Το request ήρθε στις 16:43 και θα πρέπει να έχει λυθεί μέχρι τις 12:43 τα ξημερώματα. Ο πελάτης αυτόματα ενημερώνεται ότι έχει ενημερωθεί το technical support και θα λυθεί στις επόμενες 6 ώρες το πρόβλημά του. Και εκεί τελείωσε και αυτό.